Παλιοφασίστα, από τότε που σου είπα αυτά, Μιχαλολιάκο, άκουσα ότι δεν είσαι καλά και παίρνει ψυχοφάρμακα για υπνοστητών. Αλλά με αυτά δεν θα γίνεις καλά. Τέτοιους τρελούς πίσω μου, στο Αλάκουγιο, στον οικισμό, στην Κομωτινή, γιατί εκεί δεν γαμάμε τσάβα το μουνί. Στείλε πολλούς. Στείλε πολλούς. Μάθε πρώτα για τους τσιγκάνους, γύφτους ή Ρωμά τι σημαίνει η μαγκιά μέσα στο Αλάκουγιου. Ήρθαν 23 αυτοκίνητα ρωσοπόντιο και ξέρεις τι πάθανε? Τους εγκλωβίσαμε μέσα και σήκωσαν όλοι τα χέρια. Στείλε ρε μαλάκα καμιά 20 λεωφορεία με χρυσαυγίτες για να βγουν αλυσοπρίωνα, άλλοι τόσοι τρελοί. Από εδώ και πέρα θα βλέπεις τρελούς να εμφανίζω στα βίντεα. Αφού διψάς γέμα, παλιόγερε, και φώναξα το πεδαρέλι σου εκείνο σε μονομαχία και δεν έρχεται, ακούς, και φώναξα το πεδαρέλι σου σε μονομαχία, η μαγκιά σας μόνο περνάει εκεί που ξέρετε. Πιστόλια, καραμπίνες, μονόκανα και αλυσοπρίωνα. Ψευτόμαγκες, σταμάτε πολύ ξύλο, αυτό το λέει ο δάσκαλος μας. Μιχαλολιάκο, μάζεψες τα κοπρόσκυλα. Μάζε τα πρόβατά σου, μάζε τα άτομα σου από τη Χρυσή Αυγή, γιατί τα έχετε πολύ αίματα χιτή. Πάρα πολύ αίματα χιτή, γιατί δεν ήμασταν με εμείς οι Ρωμά. Έχω κάνει και φυλακή 10 χρόνια από το μαχαίρι. Όλο έσχισα, όπου πιάνε τους έκανα κομμάτια. Γιατί δεν ήμασταν εμείς, είμαστε τσιγκάνοι, δεν ήμασταν από κανέναν. Και άμα είστε στις μάγκες στη Χρυσή Αυγή, θα σας πιάσουμε ένα-έναν και θα σας κεράσουμε ανάποδα. Άμα θέλετε τώρα από εδώ και πέρα ελάτε. Αυτό το ανάποδα που είπε ψευτόμαγκες, το ανάποδα θα τους διατάξω εγώ να σας κρεμάσουμε από εδώ και πέρα, γιατί θα σας πιάνουμε κι εμείς έναν. Αφού θέλετε αίμα, πρέπει να νιώσετε πως είναι το αίμα. Θα το νιώσουν κρεμασμένοι, φίλε μου. Εσκισμένοι από πάνω μέχρι κάτω. Από πάνω μέχρι κάτω, τόσο αιμοβορά. Έτσι. Αφού θέλεις αίμα και τιμή, Χρυσή Αυγή, το αίμα σου θα μπει πάνω στο σύμβολο στη σημαία σου. Για να καταλάβεις τι σημαίνει αίμα. Πάνω απ' όλα η ανθρωπιά είναι ηλίθιο πλάσμα.